Αχ, Αντρέα, με έπριξες. Έλα, πες κάτι. Φαντάσου ότι εγώ είμαι δημοσιογράφος και εσύ είσαι μια διάσημη ηθοποιός. Λοιπόν, Λουτσιάνα, οι θαυμαστές σου ρωτάνε, ποιο είναι το αγόρι σου? Είμαστε απλώς φίλοι. Μη μου το κάνεις αυτό, Λουτσιάνα. Δεν σου εξήγησα ότι δεν μπορώ να μιλήσω? Μου εξήγησες, αλλά πριν από μία ώρα. Θα τρελαθώ αν δεν μάθω το αγόρι σου. Γιατί δεν ρωτάς και τα άλλα κορίτσια? Θα τα ρωτήσω, όμως τουλάχιστον πες μου, είναι μεγαλύτερος ή μικρότερος? Κόφτω, Αντρέα. Καλά, θα το κόψω. Αλλά ξέρεις τι θα κάνω? Θα ρωτήσω ένα-ένα τα αγόρια μέχρι να μάθω ποιος είναι. Και δεν θα σου πει λέξη. Τι μου λέει? Είναι ότι πήγε πολύ καλά η ομάδα μου. Πού, στην Κόρτοβα? Ασφαλώς στην Κόρτοβα, φίλε, είσαι φοβερός τώρα. Έλα. Για πες μου, σε λίγο που αρχίζει το πρωτάθλημα, θα είναι μέσα? Θα είναι η Μπένε, η Ρίβερ, η Ντεπιέντε, η Μπόκα, όλοι. Όλοι. Ενώ εσύ είστε στο πάτο όπως πάντα. Φέτος, θα νικήσουμε, φίλε, θα σκίσουμε φέτος. Ναι, καλά, θα σκίσετε. Αλλά πρόσεχε, μη σκίσετε τα ρούχα σας. Όχι, θα τα σκίσετε το κακό σας. Τι βλακίες λες τώρα, Πέντε. Τι έγινε, πού πας? Πουθενά. Περίμενε, στάσου. Έλα, Φέντε, θέλω να σου μιλήσω. Κάθισε. Τι έχεις, Φέντε? Γιατί δεν μου λες? Τι θες να σου πω, κύριε Λουτσέρο? Θέλεις να παίξεις σε άλλη ομάδα? Έλα, πες μου. Δεν θες να μου πεις? Όχι. Εγώ, κύριε Λουτσέρο. Φέντε, ηρέμησε. Μιλάς με ένα φίλο. Δεν είμαστε? Ορίστε, Εστέλα. Ευχαριστώ, και είχα μια δίψα. Είναι φυσικό με τη ζέστη που κάνει. Hey, Άντι, τι έχεις? Έπαθες τίποτα? Το βρήκα! Το βρήκα! Το βρήκα! Έπαθες? Ποιος πήρε φωτιά? Όχι φωτιά, το βρήκα, γιαγιά, το βρήκα! Τι βρήκες, παιδί μου? Ο Δίκη, βρήκες, γιατί ουρλιάζεις? Λοιπόν, ακούστε, μόλις βρήκα ποιο είναι το αγόρι της Λουτσιάνας. Ποιος είναι? Ποιος? Ποιος λέγεται? Μαμά! Θέλω να μάθω κι εγώ. Η Λουτσιάνα είναι τόσο χαζή που δεν το κατάλαβε, αλλά αυτή η ίδια μου δώσε τη λύση. Αυτή η ίδια? Ακριβώς. Μου είπε ότι αυτός δεν θα πει ούτε λέξη. Και για να μην πει λέξη δεν μιλάει. Ποιος δεν μιλάει? Ο Ρομπερτίτο. Στοιχειώδες! Ο Ρομπερτίτο και η Λουτσιάνα τα έχουν! Σωστά! Ο Ρομπερτίτο γλύκας! Α, τι ωραία! Μου θυμίζει τότε που δούλευα στο «Σ' αγαπώ στη σιωπή». Μαμά, έπαιζες εσύ στο «Σ' αγαπώ στη σιωπή»? Ναι, αλλά ίσως δεν το κατάλαβες, γιατί εγώ ήμουνα... Ποια ήσουνα? Η σιωπή! Δεν είπα ούτε μία λέξη! Αυτό που θέλω εγώ είναι να παίζω εδώ. Αλλά δεν παίζω πάντα. Ξέρω ότι η ατρόμητη δεν είναι αναπληρωματική. Αλλά όταν είσαι στον πάγκο είσαι αναπληρωματικός. Κύριε Λουτσέρο, το θες δεν το θες, είμαι αναπληρωματικός. Πού είναι το κακό να θέλω να παίξω? Πουθενά. Μ' αρέσει που θες να παίξεις. Κατάλαβε με. Εγώ αγαπώ το ποδόσφαιρο. Κι εγώ το ίδιο, ξέρω. Αλλά σε ποια ομάδα θες να παίξεις, Φέντε? Δεν το έχω αποφασίσει ακόμα. Αλλά μου φαίνεται ότι θέλω να παίξω... Δεν ξέρω. Μου πρότεινα να παίξω... Φέντε, τι έκπληξη. Πού χάθηκες? Πού χάθηκες, είσαι κούκλος, φίλε. Μα καλά, παιδιά, πόσο καιρό έχετε να βρεθείτε? Ξέρω εγώ. Πολύ καιρό, ναι, μας έλειψες πάρα πολύ. Πάμε να το γιορτάσουμε. Έλα, πάμε. Τι να γιορτάσουμε? Τι να γιορτάσουμε? Την επανένωση. Έλα, πάμε, σήκω. Έλα, πάμε, σήκω. Πάμε. Να γιορτάσουν την επανένωση. Έλα, Φέντε. Κουράγιο, μη διστάζεις. Φόρασε τη φανέλα των πρωταθλήτων. Μετά. Μετά? Γιατί μετά? Σου είπε μετά. Δίνε του τώρα. Μήπως ζηλεύεις εσύ, Ζηλεύω. Γιατί θα πρέπει να ζηλεύω? Ίσως επειδή ο Φέντε θα παίζει για μια μεγάλη ομάδα, ενώ εσύ για μια δεύτερη. Το ξέρεις ότι είσαι ηλίθιος. Πρέπει να πατάς τέρμα το τεμπραγιάζ και να μαρσάρεις λίγο. Κατάλαβες? Τι τρέχει εδώ? Μα, τίποτα. Ήρθα να πω στον Γκαστόν ότι θέλει η μαμά του να αγοράσει ψωμί. Γαλλικό ψωμί. Είναι ωραίο, έτσι? Γεια. Γεια. Πάω στα μάξι εγώ. Ναι, πήγαινε, πήγαινε.
Γεια σας. Σε μένα μιλάς. Δεν σου είπα να μην ξαναπατήσεις τη λέσχη, ε? Ή μήπως δεν σου έφτανε που ο Μπάτμαν νίκησε τον πιγκουίνο? Ακού να σου πω, ταξιτζή. Εμένα δεν θα μου δίνεις εσύ διαταγές. Το πιασες? Α, όχι. Χτύπαμε. Έλα, εγώ θα πάω στο νοσοκομείο, αλλά εσύ φυλακή. Νομίζω ότι δεν ξέρω το παρελθόν σου, ε? Ότι χτυπάς γυναίκες. Μα γιατί το κράτησες μυστικό? Εμένα μ' αρέσει. Χαίρομαι που είστε φίλοι με τη Λουτσιάνα. Μας το κρύβες, κατεργάρι. Ανδρέα, εγώ ακόμα δεν το πιστεύω. Κάποιο λάθος έχει γίνει. Σωστά, όπως το λάθος που έκανες εσύ με το δυναμίτι. Γιατί δεν κλείνεις το στόμα σου? Μα πώς δεν είναι αλήθεια? Γιατί δεν είστε ζευγάρι με τη Λουτσιάνα, για πες μου. Ένα λεπτό, θα τα ανακαλύψω εγώ. Είμαι η καλύτερη detective της γειτονιάς και των περιχώρων. Σοβαρά? Ασφαλώς. Μπορώ να βρω το τέρι οποιοδήποτε. Αλλά δεν μπορώ να βρω ένα τέρι για μένα. Εγώ θα μείνω στο ράφι. Τι κάνεις? Είμαι πολύ ευτυχισμένη. Βλέπω που τραγουδάς. Είμαι τόσο ευτυχισμένη. Τι να πω, άλλαξε η ζωή μου. Στορκίζομαι, άλλαξε η ζωή μου. Χαίρομαι πολύ για σένα. Αλήθεια, χαίρομαι πολύ. Ήμουν χαζή. Όλα αυτά τα χρόνια ήμουν πολύ ηλίθια. Πώς μπόρεσα να κρύψω από την Κριστίνα την αλήθεια? Πώς μπόρεσα? Και ο Ρόκι μου το έλεγε. Μίλα στην κόρη σου. Πες της την αλήθεια. Δεν μπορείς να το κρύβεις από την Κριστίνα. Αλλά εγώ τίποτα. Ήμουν ξεροκέφαλη. Τίποτα. Αλλά δεν υπάρχει τίποτα πιο ωραίο από το να σε λέει η κόρη σου μαμά. Και να ξέρεις ότι δεν χρειάζεται πια να κρύβεις την αλήθεια. Είναι υπέροχο, Μέκα. Αλήθεια θα με πας στο γήπεδο, παππού? Ναι. Ποια ομάδα θα δούμε, την Μπόκα? Όχι, τη Λος Άντες. Θα είναι φοβερός αγώνας με την Αλμάγκρο, ξέρεις. Η Λος Άντες θα παίξει με την Μπόκα? Κάροτ. Με συγχωρείτε, καλησπέρα. Καλησπέρα, γλυκιά μου. Η φωτογραφία σου. Για να δω. Σ' αρέσει? Ωραία είναι. Κοίτα, παππού. Να δω κι εγώ. Μοιάζεις με ήρωα, Κάροτ. Ευχαριστώ, παππού. Και τώρα θέλω μια χάρη, Αν δεν σε πειράζει, δηλαδή. Όχι, πες μου. Θέλω να μιλήσω μόνος μου με την Ανδρέα. Α, μην πεις τίποτα άλλο. Πάω μια βόλτα να πάρω αέρα. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Γεια. Επιτέλους μόνη. Ναι, ήθελα να σου μιλήσω για... Πειράζει τίποτα. Καταλαβαίνω. Ναι, ξέρεις, μπροστά στον παππού μου ντρέπομαι να... Καταλαβαίνω, και εγώ είμαι ντροπάλη. Ξέρεις, ήθελα να σου πω ότι εγώ και... Και εγώ σ' αγαπώ, Κάροτ. Ωραία, χαίρομαι που με αγαπάς. Αυτό σημαίνει ότι θα με βοηθήσεις αυτό που θα σου πω, εντάξει? Έλα, πες μου, Κάροτ, πες μου. Μίλησε στην Πεπόνου. Πες τη, σε παρακαλώ, να με προσέξει και εμένα. ¿Y quién te da bola? ¡Qué bolú! Me cantaban en el club. ¡Qué bolú! ¿Cómo te cortó la luz? Tarjeta roja me sacó y del juego lo expulsó. Mis amigos se reían un montón de mi enorme papelón. Coloradas me quedaron las orejas cuando me agarró la vieja. Pero a mí que nunca aprendo la lección, cuando tenga la ocasión a la barra le voy a meter la tapa. Si la vuelvo a cruzar no se me escapa.